Το λόγο έχει η κυρία Στέλλα Τεριακή. Όταν μου ζήτησε ο ποιητής μας, ο Σπύρος Ποταμίτης, να μιλήσω στην παρουσίαση αυτή για την ποιητική συλλογή του «Εκκρεμότητες» και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα γι' αυτό, όπως και εσάς όλους που είστε απόψε εδώ, ομολογώ ότι χάρηκα πάρα πολύ. Ο πρώτος λόγος είναι διότι αρέσκομαι ιδιαίτερα στην προσέγγιση της ποιητικής ματιάς και συγγραφής του ποιητή, απολαμβάνω δε πάρα πολύ τα ταξίδια που αναδύονται μέσα από τον λόγο του. Ο δεύτερος, αλήθεια, πόσο δύσκολο είναι να σχολιάσεις και να τοποθετηθείς σε μια ποιητική και γενικότερα συγγραφική διαδρομή μέσα από όλη αυτή την πολύ πλούσια συλλογή και παραγωγή του Σπύρου Ποταμίτη όλα αυτά τα χρόνια στον χώρο της λογοτεχνίας και πώς μπορείς να προσεγγίσεις αυτό το τόσο πολύτιμο μέσο που εκφράζεται πάντα μέσα από την γραφή του κάθε δημιουργού, την ψυχή του. Αυτό όμως είναι που μου έδωσε το ερέφισμα, με ενεργοποίησε και θέλησα να ενδώσω σε αυτή τη τιμητική για μένα πρόσκληση, διεισδύοντας στα άδυτα της ποικίλης και ουσιαστικής εκφοράς του λόγου του ποιητή, και αυτός είναι ο δεύτερος λόγος. Η κριτική ματιά απέναντι σε κάθε ανάγνωσμα γενικότερα έχει δύο πόλους. Αυτή του δημιουργού που εκδηλώνεται κατά βάση υποκειμενικά και του αναγνώστη, που είναι ο αποδέκτης της υποκειμενικότητας του δημιουργού. Δηλαδή, με άλλα λόγια, ενεργοποιείται η λογοτεχνική μετάγγιση μιας σύνθεσης από την ψυχή του ενός στην ψυχή του άλλου. Και εκεί ακριβώς είναι και η επιτυχία ή όχι, εκεί είναι πρωτίστως η αξία και το πνευματικό μέγεθος του ποιητή, όταν η γραφή του γίνεται η απορρέουσα ενέργεια που μεταλαμβατεύεται στον αναγνώστη και ενεργοποιείται η ψυχή και το συναίσθημά του ως εκδήλωση ανταπόκρισης στα ερεθίσματα του λόγου του δημιουργού. Η πένα του ποιητή μας, τον οποίον τιμούμε απόψε εδώ, αφήνει τη σκέψη να μιλήσει και να εκφραστεί ειλικρινά, είναι πολυδιάστατη, πολυπίκυλη και στεναρή. Ό,τι ακριβώς χρειάζεται δηλαδή για να γίνει αυτή η μετάγγιση της γνώσης και της εσωτερικότητάς του στον τελικό αποδέκτη της συγγραφής του, που είναι το αναγνωστικό κοινό. Και αυτό είναι η επιτυχία του Σπύρου Ποταμίτη, διότι καταφέρνει μέσα από τον λόγο του, τις λέξεις, τις συνθέσεις, τον συνδυασμό, τα χρώματα, τα αρώματα και τις εικόνες που δημιουργεί, να ταυτίζεται με το νου, την καρδιά και τη συνείδηση του αναγνώστη. Με λίγα λόγια, με όλα τα σώματα που δομούν την ανθρώπινη υπόσταση. Το συναίσθημα ενσωματώνεται στο υλικό της έμπνευσης, αναδεικνύοντας έτσι περίτρανα την συναισθαλμένη ψυχοσύνθεσή του. Για να γίνει αυτό, πρέπει ο δημιουργός να έχει μια εσωτερικότητα σωστά δομημένη, κατάλληλα καλλιεργημένη και βέβαια με κύριο όπλο την πολυπόθητη αυτογνωσία. Αν λάβουμε υπόψη μας το «εν είδα ότι ουκέν είδα» του Σωκράτη ως βάση της οικοδόμησης μιας υγιούς ψυχοπνευματικής υπόστασης, θα δούμε ότι, διαβάζοντας το βιβλίο «Εκκρεμότητες» του Σπύρου Ποταμίτη, διαπιστώνουμε ότι ο ποιητής, μέσα από την ποικιλότητα των θεμάτων του και προπαντός μέσα από τον τρόπο που εμβαθύνει και αναφέρεται σε αυτά, μέσα από τους στίχους του, διαμορφώνει και καταδεικνύει έναν άνθρωπο που ψάχνει και ψάχνεται, που δημιουργεί εναλλαγές και εναλλάσσεται, έναν άνθρωπο με λίγα λόγια, με ευρύ πνεύμα και γνώση και έναν καλλιτέχνη που γνωρίζει άρτια την τέχνη του.
Τα ταξίδια της ψυχής του ποιητή μας μερικές φορές είναι ανάλαφρα, ψάχνουν, διαπιστώνουν και εκφράζονται πάντα με βάση και στόχο αναφοράς στον ίδιο τον άνθρωπο. Διαβάζουμε στο ποίημά του διαπίστωση. Ψάχνω στα χρώματα, εκείνο που θα τέριαζε στο χαμόγελό σου, την ώρα που σπαθίζει σαν αητός και κόβονται ένα-ένα τα πλονάρια της λύπης. Ψάχνω στην αγάπη σου ένα λόγο για να ανοίξει η αγκαλιά μου την ώρα που ανάβει το φεγγάρι και φωτίζονται μια-μια οι σιωπές της και ανακαλύπτω τις αιτίες που δεν με έψαξες ποτέ. Άλλες φορές πάλι τα ταξίδια αυτά είναι βαθιστόχαστα και διερευνητικά, βουτώντας τα άδικα που είναι, καταδεικνύοντας έτσι την καλλιτεχνική του παιδεία, το ήθος του και την στάση του απέναντι στην τέχνη, την ποίηση, την ζωή. Διαβάζουμε στο ποίημά του «Γυρεύω ελπίδα». Γυμνός μες στο ρούχο της νιώτης σου, ζεσταίνω τα χρόνια μου. Σκέψεις παγωμένες, σαν τους κρυστάλλους των δακτύλων, που δεν μπορούν να αγγίξουν τίποτα πια. Ένας ατέλειωτος παγετώνας, ανεξερεύνητος, στιγμών που δεν πρόλαβαν να ζήσουν, στιγμών που δεν πρόλαβαν να πεθάνουν, κρεμασμένων πάνω στα γυμνά κλαριά του βοριά. Είμαι γυμνός, γιατί μου κλέψανε τα συναισθήματα, γερασμένος, όπως ο βράχος που δεν αλλάζει, και παγωμένος, γιατί οι ύλοι μου ναυάγησαν στο ψέμα. Ξαναζητώ τις νιώτης στο πανοφόρι, μόνο και μόνο για μια ελπίδα ακόμα κι ας είναι να πάει κι αυτή χαμένη. Η γραφή του Σπύρου Ποταμίτη έχει αμεσότητα, αλλά ταυτόχρονα και κύρος, που σε παίρνει από το χέρι και σε περνάει απέναντι στην άλλη όχθη, ταξιδεύοντας μαζί του στο λυρισμό, στο ρομαντισμό, αλλά και στο υπερβατικό στοιχείο. Διαβάζουμε στο ποίημα του «Υπογραφή». Συμπαντική αναγνώριση η ψυχή μου ανοίγει στον καθάριο λόγο όταν ραγίζει την πλάνη. Γι' αυτό τα λόγια σου ποιητή σήκωνε από το χώμα κάθε που σκύβεις για να υποκληθείς στον άνθρωπο. Μεγάλη στιγμή η ώρα της αλήθειας από καρδιάς. Φίλο, σε ένα βιβλίο παντοτινό της προσφοράς, γραμμένο με ανεξίτηλο μελάνι, σου ζητάει να μην κρατήσεις τίποτα δικό σου άλλο από την ταπεινή θωριά στα πιο μεγάλα, τα πιο αξιοζήλευτα, αυτά που σου μιλάει ξάστερα, εκείνο το πρόσωπο που θα θαυμάζει. Τούτα τα λόγια σήκωσα Αθηνά, κομμένα από τα δικά σου χείλη και τα υπογράφω με αίμα. Ο λόγος του ποιητή είναι συγκινησιακός και πολυκινητικός. Ανεβαίνει στα δέντρα και κόβει καρπούς όλμους, κατεβαίνει στα λιβάδια και μαζεύει αγριολούδα, βουτά στα πελάγη με ήρεμους και αγριεμένους καιρούς και ανταμώνει γοργόνες. Ήπταται σε γαλάζια σύννεφα ουρανούς, απεκδιόμενος στα πάθη, συναντά την ψυχή και όλα αυτά τα προσφέρει σε εκείνη. Λειτουργεί την φιλία και την προσφορά, το μοίρασμα, τη σοφροσύνη, την ευσέβεια, τη δικαιοσύνη, έννοιες που είναι στεναρά δομημένες με τη δομή της ανθρώπινης θείας υπόστασης. Η γραφή του Σπύρου Ποταμίτη δεν κλειδώνει το συναίσθημα σε αυτό το περιπατητικό ταξίδι του αναγνώστη στους στίχους του, αλλά αντίθετα ρέει. Ρέει μέσα από αυτόν τον πλούτο των λέξεων, των εικόνων και των χρωμάτων που ζωγραφίζουν την ποίησή του.
Η έκφρασή του είναι μεστή, ειλικρινής και ανυπόκριτη, που διαχέεται μέσα από πλούσιο και ευρύ θεματολογικό περιεχόμενο, δοσμένη με διάβγεια, κρυσταλλότητα, αλλά και μια γλυκιά μελαγχολία που κλείνει τη σκέψη του, αποσπά αυτό το κάτι από την ψυχή του για να δομεί τα υπαρξιακά προβλήματα διεγείροντας τις αισθήσεις. Απόσπασμα από το ποίημά του «Άνοιξη». Μη με ρωτάς γιατί γράφω. Χτες ένα χελιδόνι μου έκλεισε το μάτι. Προχτές με ελέησε ένας ζητιάνος. Αντί προχθές, ένα λουλούδι έσβησε τη λύπη μου. Και πιο κάτω, γράφω γιατί ακούω, βλέπω και αισθάνομαι για τη ζεστή ανάσα σου στα άκοπα της λύθης, για το φιλί σου όταν το φωτίζει η αγάπη, για τους καημούς σου που είναι και δικοί μου, για το έρωτα το χέρι που μ' αγγίζει πάνω σου. Ξέρω ότι με ένα ποίημα δεν γκρεμίζεται το άτυπο. Όμως, πώς αλλιώς λες ότι χτίζονται τα όνειρα? Μου θυμίζει τον Κλοντέλ που είπε ότι ο δημιουργός πρέπει να έχει την εισπνοή και την εκπνοή. Εισπνέει την ομορφιά και τα ερεθίσματα από τη ζωή και μετά εκπνέει με την εκάστοτε δημιουργία του, δηλαδή αποδίδει την καλλιτεχνική του εκπνοή. Η ποίηση του Σπύρου Ποταμίτη, πριν όλων των άλλων όμως, είναι πρωτίστως ερωτική. Αγαπά τη γυναικεία υπόσταση και την εκφιάζει. Εκφράζεται προς εκείνη με σεβασμό, αγάπη και φροντίδα, αποζητώντας τη διάρκεια του έρωτα την ταύτιση. Διαβάζουμε στο ποίημά του «Θέλω». Ήθελα τις πλάσεις να πω τον πλούτο, μέσα σου φυτεύοντας ένα αγιόκλημα, βολιασμένο από το μιλάς την ευτυχία σου. Η φαντασία του, ως σύμμαχος και συνοδηγός, τον οδηγεί στο να γίνεται γλωσσοπλάστης, αναδεικνύοντας τη δημιουργικότητα αλλά και την άρτια γνώση του της γλώσσας μας και των νοημάτων της. Γίνεται ένας λογοπλάστης, όπως αναφέρει στο ομώνυμο ποίημά του, απευθυνόμενος στον εαυτό του ποιητή. Και εσύ, άξιε και καλέ λογοπλάστη, που γεμίζεις ανθολογώντας το ένα πανεράκι αγγελίσματα και το αφήνεις κάθε πρωί έξω από την πόρτα μου, πώς νομίζεις ότι νιώθω όταν κανένα από τα δώρα του δεν μπορώ να το κόψω και να στολίσω την μπουτουνιέρα μου, να γίνει πιο αισθητή η παρουσία των ταπεινών μου υποκλήσεων στη μεγαλοσύνη σου? Και βέβαια, μέσα σε αυτή την υπέροχη ποικιλότητα της γραφής του, ο ποιητής μνημονεύει πολλαπλά τη συντροφικότητα, τη σύμπνοια, την αποκατάσταση και την αξαήλωση της μοναξιάς, την προσφορά του έρωτα και της αγάπης. Λειτουργεί την εκδήλωση του πνεύματος ανδρός, όπως εκείνο εκδηλώνεται προστατευτικά, απελευθερωτικά και λυτρώνει μετουσιώνοντας τα αρνητικά στοιχεία της γήινης καθήλωσης σε μια εκτείναξη της αγάπης στο άπειρο. Αν νιώσεις φόβο, σφίξε μου το χέρι. Γύρε στο στήθος μου το προσκεφάλι σου. Δοκίμασε το σχήμα της αγκαλιάς μου. Σβήσε τον αναστεναγμό σου μέσα μου. Αν νιώσεις αγάπη, ξέχασέ με. Ακολούθα τη λαχτάρα ως το τέλος. Ακολούθα τη ζωή ως το τέλος. Ακολούθα το όνειρο ως το τέλος. Θα είμαι εκεί και θα σε περιμένω. Η πραγματική τέχνη και ιδιαίτερα η ποίηση, που πάντα είχε το στίγμα της τέχνης των ελίτ, είναι ανεκτήμητη και αντιεμπορική, θα μου επιτραπεί να αναφέρω εδώ ως μια παρένθεση. Δεν μπορεί να μπει στο σειρμό της αγοράς, όσο και αν η εποχή μας το επιδιώκει αυτό ως μια αναγκαιότητα,
μέσα την εμπορευματοποίηση των πάντων, ακόμα και των λέξεων, ακόμα και των συναισθημάτων. Και η κουλτούρα, αυτή η πολύπαθη και αμφισβητούμενη αισθητική άποψη του παρόντος, πρέπει να επαναπροσδιοριστεί ξεκινώντας από το ατομικό πράτην και γίγνεσθε, το οποίο δημιουργεί κατ' επέκταση και το κοινωνικό αντίστοιχο, και να μετατραπεί σε υποδόμημα ποιητικής άνθησης και αθωότητας στην εσχατιά της συναισθηματικής κατεδάφισης των καιρών μας. Η ποίηση και γενικότερα η γραφή του Σπύρου Ποταμίτη είναι στοχαστική, υπαρξιακή και κοινωνική, στοιχεία που ελοχεύουν σχεδόν σε κάθε στίχο. Μπορούμε να διακρίνουμε τις ανησυχίες του, την αγωνία του, τις αποδοκιμασίες του για κάθε τι άπρεπο, καταναγκαστικό, αλλά και μη ηθικό, με τον ευρύτερο όρο της λέξεως, την αγάπη για την πατρίδα, το γονιό, το παιδί. Συνειρμικά, τα ερεθίσματα που περνούν στον αναγνώστη συμβάλλουν με την ενεργοποίηση της προσωπικής εξερεύνησης, στη διαλεύκανση, στον αντικειμενισμό και στην συλλογικότητα. Με λίγα λόγια, διευκολύνουν την διαμόρφωση και την έκφραση της συλλογικής συνειδητότητας. Έτσι, μπορούμε να πούμε ότι με την ποίηση του Σπύρου Ποταμίτη γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος, και αυτό είναι το ζητούμενο στους χαλεπούς καιρούς που βιώνουμε. Να έχουμε ερεθίσματα τέτοια και όλων αυτών των πλούτων των συναισθημάτων που μελετώντας τα να δημιουργείται ανάφλεξη του έσω είναι κάθαρση και ανάταση. Γιατί ο άνθρωπος μέσω της ευαισθησίας του και της ολοκληρωμένης ματιάς σε μια ατομική προοπτική του κόσμου αναδεικνύει το κάλος, τη δημιουργικότητα, τον στοχασμό, την εκλέπτυνση, αλλά και την παιδεία και κατά συνέπεια τον πολιτισμό. Με άλλα λόγια, κάποιες φορές, με αυτά τα υπέροχα ερεθίσματα, ο κόσμος γύρω μας μπορεί να είναι και να φαίνεται τόσο όμορφος, που να γίνεται το έναυσμα και να μας βοηθά να ανακαλύπτουμε και εμείς τη δική μας ομορφιά, μέσα μας. Να ανακαλύπτουμε αυτόν τον θείο σπινθήρα, που υπάρχει μέσα σε κάθε ανθρώπινη υπόσταση και λέγεται ψυχή. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω στο σημείο αυτό ότι ο Σπύρος Ποταμίτης ως γνήσιος ποιητής έχει στο λόγο του και εκφράζει μια θλίψη που πλανάται, έναν αναφορισμό ή αλλιώς μια διόρατη ίσως μοναχικότητα, που όμως όχι μόνο δεν είναι κουραστική, αλλά αντιθέτως σεμιεί στην αναγέννηση της απομόνωσης. Και όπως λέει ο μεγάλος μας ποιητής, ο Οδυσσέας Ελίτης, η αλήθεια βγαίνει χυτή σαν το νιόκοπο άμελμα, μόνο μέσα από τα καθάρια νερά της μοναξιάς. Και η μοναξιά της πένας είναι από τις πιο μεγάλες. Είμαι σίγουρη ότι η ποίηση του Σπύρου Ποταμίτη θα εξοραίζει και θα ενεργοποιεί, θα λάμπει πάντα και θα προσφέρει αυτό το φως στις ψυχές που το αγγίζουν και το αξίζουν, γιατί η γραφή του συναντά τη διάρκεια του χρόνου και την ξεπερνά. Του εύχομαι από τα βάθη της καρδιάς μου κάθε τι καλό στα ταξίδια της έκφρασής του και να είναι πάντα η ζωή του και ο δρόμος του φωτεινός και εμπνευσμένος. Τελειώνοντας, και ως επίλογο, θα αναφέρω έναν στίχο από το ποίημά του, δίχως καταφύγιο, με έναν στόχο που για μένα πρέπει να είναι για όλους μας στόχος ζωής. Δίχως να έχεις ένα ασφαλές καταφύγιο, συντρίβεις τον κίνδυνο με τα παράτολμα, για να νικηθεί ο φόβος σου και να γίνει η αγάπη οδηγός προς την αιώνια πύλη. Εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο, παρά μονάχα έβγε ποιητή.